Μετάνιωσες ποτέ που γίνεις ηθοποιός? Υπήρξαν στιγμές ζωής που να μετανιώσεις? Όχι, ποτέ. Ήτανε πάντα ρόδινη δηλαδή η πορεία σου? Δεν ήταν σαν της Βάσιας που είχε όχι ρόδινη. πάνω και κάτω? Όχι ρόδινη, καθόλου ρόδινη. Πάρα πολλές δυσκολίες, αυτά, αλλά έτσι είναι η ζωή. Δεν μπορεί να τα περιμένεις όλα ρόδινα. Μετάνιωσες ποτέ που έγινες κωμικός και όχι δραματικός ηθοποιός? Όχι, βέβαια. Γιατί? γιατί εσείς οι κωμικοί. Γιατί είναι δραματικός ηθοποιός, άμα θέλει? Είναι, το ξέρω, τον έχουμε δει. Πολύ εγώ. Και πολύ καλό δραματικό. Μόνο ένας κωμικός, συγγνώμη, θα σκάσω. Μόνο ένας κωμικός ηθοποιός θα μπορεί να παίξει ένα πολύ δραματικό ρόλο. Τι είπες, συγγνώμη, θα σκάσω? Ναι, άμα δεν το πω αυτό θα σκάσω. Παναγία, μα μην και πότε. Έχω σκάσει τώρα πάρα πολλές ώρες. Μαστοράκι. Ναι. Άντε μη σε ξεμαστορέψω. Ο κωμικός ηθοποιός κάνει μια άλλη διαργασία. Πολύ πιο δύσκολη από το δραματικό. Μα γι' αυτό είπα ότι ναι. είναι άχαρος ο ρόλος σας. Το να κάνεις τον κόσμο να κλάψει, να σου σεβαστεί το δίθεν ή το πραγματικά δραματικό σου ταλέντο είναι εύκολο. Πώς τον κάνεις τον άλλο να γελάσει? Εκεί είναι. Ναι, μπορείς να πεις κάτι τέτοιο? Από δραματικές διαδικασίες γίνεται αυτό. Το έχω ξαναπεί, θα το πω γιατί ταιριάζει και κανείς δεν θα μου πει, δεν θα μου φέρει αντίρρηση γιατί μας το λέει το ίδιο. Ο κωμικός ηθοποιός είναι απαραίτητα καλός ηθοποιός. Ο καλός ηθοποιός δεν είναι απαραίτητα καλός κωμικός. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα. Το πιο άχαρο από όλα τα επαγγέλματα των ηθοποιών είναι το κωμικό. Δεν υπάρχει πιο δύσκολο πράγμα από την κωμωδία. Όταν ειδικά ας πούμε μελετάς ρόλους δύσκολους κωμικούς, είναι μια τραγωδία για τον ηθοποιό. Είναι, αισθάνεσαι τόσο τις δυσκολίες αυτές, τις τρομακτικές. Από πού εξαρτάσαι το να είσαι καλός κωμικός? Από το ταλέντο σου, από το συγγραφέα, από το σκηνοθέτη, από όλα μαζί και πρωταρχικά από ποιο? Κοίταξε, καταρχήν ο καλός κωμικός υποτίθεται ότι έχει κάποια κωμική φλέβα. Καταρχήν. Δεν χρειάζεται πολλές φορές να έχει χιούμορ. Υπήρχαν ηθοποιοί, ορισμένοι που έχω γνωρίσει, που δεν είχαν και πολύ χιούμορ και ήταν πολύ καλοί κωμικοί όταν βγαίνανε στη σκηνή. Δηλαδή εκεί ξαφνικά αποκτούσαν αυτή την αίσθηση της κωμωδίας. Ένα περίεργο πράγμα. Έχω γνωρίσει ένα-δυο, οι οποίοι στη ζωή τους δεν είχαν και χιούμορ και στη σκηνή ήταν καταπληκτικοί. Είναι αυτό το κάτι άλλο που έχει. Αλλά η κωμωδία χρειάζεται βέβαια και μεγάλη σπουδή. Πρέπει να δουλέψεις πάρα πολύ στην κωμωδία για να είσαι καλός. Αν είχες να διαλέξεις μεταξύ της τεχνικής που την αποκτάς με τη σπουδή και του timing που είναι δικό σου, που γεννιάσαι μαζί του, τι από τα δύο θα έπαιρνες? Το timing, γιατί για τους άλλους που σκέφτονται, δεν θέλω να μιλήσω για τον εαυτό μου, σκέφτομαι ή όχι. Αυτό είναι γνωστό εξάλλου. Είναι πολύ... Δηλαδή ζηλεύω πολλές φορές ηθοποιούς. Ζηλεύω πολλές φορές κωμικούς οι οποίοι περίπου όπως είναι στη ζωή τους είναι και στη σκηνή. Δεν έχουν αυτό το άγχος που έχουν οι άλλοι ηθοποιοί που έχουν το άγχος. Εσύ έχεις άγχος? Πολύ. Αγχώνεσαι πριν βγεις στη σκηνή, αγχώνεσαι πριν? Όχι πριν βγω στη σκηνή, όταν μελετώ. Όταν μελετάς. Όταν μελετώ. Η προεργασία είναι, το foreplay είναι αγχωτικό. Και όταν παίζω δύσκολους ρόλους, και ειδικά αυτό είναι στην πρόζα, ακόμα και στην επιθεώρηση βέβαια. Γιατί έχει ρόλους. Έχουμε δουλέψει μαζί. Ναι, με ξέρει η Βάσια καλά. Φαντάζομαι πως όλοι σε ξέρουν καλά. Τι δεν ξέρουμε για σένα? Είσαι τσιγκούνης? Είσαι σπάταλος? Είσαι σπάταλος? Δυστυχώς, πολύ. Δυστυχώς, ναι. Αδιάκριτα σπαταλάς ή μόνο για αυτούς που αγαπάς? Αδιάκριτα. Δηλαδή, αν σταμάταγες στο φανάρι και σου ερχόταν ένα από αυτά τα αλβανάκια με τις μύτες να τρέχουν και το γαϊδρόβιχα, τι θα δίνες? Σπάνια να μην δώσω. Τι θα δώσεις όμως? Και κοιτάζω και τη φάτσα του. Και? Να δω έτσι, δεν ξέρω, να μου μιλήσει λίγο στο μάτι, στην καρδιά, θα του για δώσω. Να δεις αν είναι οργανωμένη η επαιτία ή αν είναι φυσιολογική ανάγκη, φυσική ανάγκη. Αν την έχει ανάγκη, ναι. Κάνει καμιά διαφορά για σένα? Ναι, βέβαια. Γιατί μας έρχονται πάρα πολλοί, όπως ξέρουν και τα παιδιά στο θέατρο, πάρα πολλοί, οι οποίοι οι περισσότεροι δεν τα χρειάζονται αυτά που ζητάνε. Τέλος πάντων, έχουμε γνωρίσει. Ναι. Και εκεί ξέρεις, αισθάνεσαι λίγο άσχημα. Και λες τώρα, έχει ανάγκη ή δεν έχει ανάγκη, και τους αρχίζουμε κάποια ανάκριση. Πια. Κατάλαβες. Και τότε βγάζουμε κάποια συμπεράσματα. Τους δίνεις χτεσινό ψωμί και αν το φάνε έχουν ανάγκη, έτσι? Τους δίνουμε. Είσαι μπαμπάς? Είναι μπαμπάς. Πόσων παιδιών? Μιας κόρης, 19 ετών. Θα την έκανες ηθοποιό? Αν ήθελε, γιατί όχι. Αλλά θα ακολουθεί τώρα το κλασικό τραγούδι. Όπερα. Πράγματα που ο μπαμπάς θα ήθελε να έχει κάνει και δεν τα έκανε, μπορεί να τα κάνει η κόρη? Ναι.
Και ο μπαμπάς μπορούσε. Ήθελα να γίνω. Ο μπαμπάς μπορούσε, αλλά δεν ήθελε πιθανώς. Ο μπαμπάς ήθελε, αλλά δεν μπορούσε. Ήθελα να γίνω, ναι. Ήθελα να γίνω και τραγουδιστής όπερας, θα το ήθελα πάρα πολύ. Είχες επιχειρήσει να τραγουδήσεις καμιά άρια? Πώς, πολλές φορές. Πες μας πια ένα αγαπημένο σου κουπλέ και ένα ρεφρέν. Εγώ. Αυτό είναι το Phantom of the Opera τραγουδισμένο σε στυλ μουστάκα. Εμένα ψηλό έσπασε η φωνή μου κάποια στιγμή, τέλος πάντων. Πώς? Όχι, στη μεταβατική περίοδο. Από νέος πήγα από το μαγέρος και έσπασε η φωνή μου. Τι αναμνήσεις έχεις από το Ζορμπά? Από το Ζορμπά έχω πολύ ωραίες αναμνήσεις. Δυστυχώς. Δυστυχώς γιατί? Γιατί άρχισα πάρα πολύ ωραία την καριέρα μου με το Ζορμπά. Ήταν ρόλος ποιότητος, έτσι, σε ικανοποίησε. Ναι, και μετά έπεσα στον ελληνικό κινηματογράφο όταν άρχισε πια να. Έπεσες λίγο στη σαχλαμάρα του ελληνικού κινηματογράφου. Δεν έπεσα εγώ στον καλό κινηματογράφο και έπεσα απότομα στα. Και είναι η πίκρα της ζωής μου. Η πίκρα μου είναι μεγάλη, που δεν έχω κάνει. Έχεις κάποια έτσι ψιλοπαγωγήτευση για αυτά που έχεις κάνει μέχρι τώρα? Ψηλό το λες εσύ, ψηλό το λες. Πες μας το έτσι όπως είναι. Είσαι δηλαδή από τους ανθρώπους που αρνούνται αυτά που κάνανε στη δουλειά τους. Ναι. Γιατί θα μπορούσαν να έχουν κάνει καλύτερα. Βέβαια. Γιατί δεν το κάνεις τώρα που είσαι και πιο όριμος? Τώρα μπορείς να θέσεις και τους όρους σου. Γιατί εγώ αυτό θέλω και θα το κάνω. Κοίταξε, και όταν μπορούσα κατά κάποιο τρόπο δεν βρήκα την ανάλογη ανταπόκριση. Δηλαδή, ας πούμε, δούλευα σε κάποια εταιρεία κινηματογραφική και τους έλεγα: ρε παιδιά, δεν είναι ταινίες αυτές που κάνουμε, για το όνομα του Θεού. Δεν είναι σενάρια αυτά. Κοιτάξτε να κάνουμε κάτι πιο καλό. Πείτε ότι αυτή την ταινία την κάνουμε για έξω. Ποιος όμως χρειάζεται το σενάριο? Ο παραγωγός που έχει. Ξέρεις εσύ, έχει ζήσει στην Αμερική, ναι, το όραμα. Θα το δει μπροστά του. Χρειάζεται ο σκηνοθέτης. Δεν τα βρήκαμε αυτά. Τι να κάνουμε και προσαρμοστήκαμε δυστυχώς. Δηλαδή είναι η πίκρα της ζωής μου αυτή. Το όνειρο μου ήταν ο κινηματογράφος εμένα. Η τηλεόραση ήταν κάποια ελπίδα που σας πρόδωσε επίσης? Πιστεύατε ότι τώρα που η ιδιωτική τηλεόραση θα καταλάβει την ιστορία διαφορετικά, θα μπορώ να παίξω κάτι που θέλω? Και εκεί τα πράγματα νομίζω ότι δεν πάνε και πάρα πολύ καλά. Ξεκίνησαν κάτι να γίνει. Πάλι στραβώσαμε στα σενάρια και στον τρόπο αντιμετώπισης. Τα παιδιά εδώ παίζουν στην τηλεόραση, εγώ δεν παίζω ακόμα. Και προσπαθώ μήπως βρω κάτι καλό. Είναι δηλαδή τελικά απαγοήτευση η κωμωδία στον κινηματογράφο και στην τηλεόραση όταν δεν γίνεται καλά. Είναι μπαλαφάρα, έτσι δεν είναι? Πολύ, πολύ. Και υπάρχουν πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι, το έχω πει πολλές φορές αυτό, με πολύ ταλέντο. Και δυστυχώς δεν έχουν... Η δική σου σύμπραξη έτσι σε αυτού του είδους την παλαφάρα σε ενοχλεί, έτσι, σου δημιουργεί κάποιες τύψεις γιατί το έκανα? Το έκανες για να βγάλεις λεφτά? Εγώ δεν έκανα παλαφάρα ποτέ στη ζωή μου. Έκανες ταινίες που ήταν παλαφάρα. Εσύ όμως ήσουν καλός. Αυτό είναι το εκπληκτικό με το Σωτήρη. Λέει, τον ακούω, συγγνώμη, επεμβαίνω και λέω, τον ακούω τόση ώρα που λέει για τις ταινίες του κακού ελληνικού κινηματογράφου που έπεφτσα αυτή την περίοδο, από τις οποίες όμως έγινε γνωστός και έχει κάνει και πολλές σπουδαία πράγματα. Δηλαδή έστω μέσα σε αυτές τις ταινίες. Εγώ το θυμάμαι σε κάθε ταινία δηλαδή. Κοίταξε, προσπάθησα όσο μπορούσα μέσα σε αυτά τα σενάρια. Δεν αισθάνομαι άσχημα που λέω για σενάρια, γιατί θίγω τους συγγραφείς που δεν τα έχουν πειράζει, κάποια στιγμή πρέπει κάποια πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Ναι, και αναγκαζόμασταν να κάνουμε αυτά. Εγώ προσπαθούσα όσο μπορώ, αλλά δεν μπορείς με αυτές τις συνθήκες να κάνεις με σενάριο που δεν είναι και καλό. Ο τρόπος γυρίσματος. Γιατί χρειάζεται και κάποιος χρόνος. Δεν μπορείς δηλαδή σε μία εβδομάδα να βγάλεις μία ταινία, μία βιντεοτενία. Όσο καλός και να είσαι, δεν προλαβαίνεις όταν έχεις μάθει. Γιατί έχω μάθει εγώ ένα σύστημα, ας το πούμε, κάποιο σύστημα. Δηλαδή, έχω μελετήσει θέατρο πολύ. Και έχω μάθει κάποιο σύστημα και δικές μου μεθόδους. Με αυτόν τον τρόπο δεν μπορείς να κάνεις αυτό που μπορείς. Και αναγκαστικά δεν είσαι αυτός που πρέπει να είσαι. Συγγνώμη. Με συγχωρείτε, κύριε Μαστοράκη. Είμαι πολύ σοβαρή και πολύ. Τη σχολή του Εθνικού, δεν είσαι? Ναι, βέβαια. Ναι. Σχολή του Εθνικού. Αλλά μπορώ να πω και πρώτη φορά το λέω. Έχω μελετήσει πάρα πολύ εγώ. Πάρα πολύ αυτή τη δουλειά. Αλλά τι τη μελέτησα? Εσύ ήσουν για κλασική. Πήραμε τη ζωή μας. Τζάμπα την μελέτηση. Λάθος. Θα υπάρχει πάντα. Για αλλού κινήσαμε, αλλού η ζωή μας πάει. Μην το λέτε έτσι, παιδιά. Δεν μπορώ. Ποιος είναι? Negative. Κάτσε πουλάκι μου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ας τον άνθρωπο να πει τον πόνο. Αν τώρα σου δοθεί ευκαιρία να πας σε ένα κρατικό θέατρο, γιατί η ιδιωτική πρωτοβουλία δεν το επιτρέπει, το να παίξει κλασικό ρόλο, δεν θα πας? Δεν ξέρω πια. Α, σε παρακαλώ. Κοίταξε, πόσο χρόνο είσαι, Σωτήρη? 53. Στα 53 σου είσαι έτοιμος να δεχτείς μυρολατρικά ότι αυτό ήταν και δεν έχεις ελπίδες?
Για το μεγάλο ρόλο της ζωής σου, για αυτό που θα σε γεμίσει, που θα σε ανάψει, θα σε παθιάσει. Δεν έχω φιλοδοξίες, πίστεψε. Τελειώσαν οι φιλοδοξίες σου. Και καμιά φορά με εκνευρίζει, ξέρεις, ορισμένα που μου λένε ξαφνικά τώρα, κάποιοι αυτά μου λένε είσαι ηθοποιός. Κλασικός. Αυτό με εκνευρίζει, ξέρεις, ξαφνικά στα 53 μου χρόνια και έχω κάνει πάρα πολύ. Δεν είμαι εγωιστής καθόλου, δηλαδή, αλλά έχω κάνει πολύ σπουδαία πράγματα στην καριέρα μου και στην επιθεώρηση και σε κομμωδίες που έχω παίξει. Ποιοι Έλληνες? Από παλιά και ξαφνικά τώρα βλέπω πολλούς που μου λένε, με βλέπουν ίσως και για πρώτη φορά ορισμένοι. Πού να δεις τι θα σου λένε όταν είσαι 73. Ίσως εγώ δεν ήμουν σε θέατρα in. Ναι. Γιατί ξέρεις και το θέατρο έχει γίνει λίγο κοσμική εκδήλωση. Βέβαια είναι. Όλες οι εκδηλώσεις της ζωής μας σήμερα έχουν και κάτι κοσμικό. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος δηλαδή των πάρτι, των δεξιώσεων, δεν θα με δεις πουθενά. Και αυτό είναι κακό. Δεν θα συμβεί. Για τη σημερινή εποχή. Πού είσαι χθες το βράδυ? Μην το λες. Πού είσαι χθες το βράδυ? Απλώς χθες το βράδυ ήμασταν μαζί. Ποιοι Έλληνες σε κάνουν να γελάσεις, Σωτήρη? Από τους νεότερους το έχω πει πολλές φορές. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Όχι αναγκαστικά ηθοποιοί, μπορεί να σε κάνουν και ορισμένοι πολιτικοί να γελάς. Εκεί με κάνουν και εκνευρίζομαι. Δεν με κάνει κανείς να γελάω. Εκνευρίζομαι πάρα πολύ με τους πολιτικούς. Είσαι απολυτικός? Όχι καθόλου. Είσαι εντεταγμένος? Καθόλου. Τι απ' όλα είσαι? Κάθεσαι κι εσύ σε δύο καρέκλες? Ποτέ δεν ανήκα σε κάποιο κόμμα. Μα αυτό είναι το... Ποτέ. Αλλά με ενδιαφέρει πάρα πολύ η πολιτική. Διαβάζω 5-6 εφημερίδες την ημέρα, να καταλάβεις. Πάρα πολύ. Με ενδιαφέρει τι γίνεται στην Ελλάδα. Στην Κύπρο, βέβαια, αυτό δεν χρειάζεται να το λέω. Και ασχολούμαι πάρα πολύ. Περιέργως. Και έχω και ψώνιο έτσι. Δηλαδή, παρόλο ότι στο σχολείο δεν μάθαμε πολλά πράγματα εμείς, λόγω της ΕΟΚΑ. Γιατί είμαστε 3 μήνες κλειστοί και 3 μήνες ναι. Και άρχισα μετά να διαβάζω. Μετά είδα την αξία του διαβάσματος. Το ρίξαμε στο Σορολόπ και κάναμε και το. Για την Ένωση, αλλά μας άρεσε κιόλας όλο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τι λέγαμε? Ούτε κι εγώ ξέρω πια. Αν είσαι ενταγμένος στην πολιτική. Μωρέ, εντάξει. Πολιτικά, άμα συζητάς για την πολιτική είναι. Χάνεις το χιούμορ σου. Ναι, χάνεις το χιούμορ σου. Επίτηδες συζητάω για πολιτική, γιατί έχει βγει φήμη σε αυτή την εκπομπή. Συζητάμε μόνο για σεξ. Με αποτέλεσμα τα 30% τουλάχιστον από τους προσκεκλημένους μου να ακυρώνουν τελευταία στιγμή με τρόμο ότι θα έρθουν και θα μιλήσουμε για τη σεξουαλική του ζωή. Θα μου πει πόσες φορές την εβδομάδα κάνει σεξ. Και εγώ τι θα πω τώρα? Θα φέρεις ανθρώπους που δεν έχουν σίγουρα σεξουαλική ζωή. Οπότε θα έχω και σίγουρα εκπομπή σε λίγο. Αλλά μια και δεν λέγαμε, έχω αυτό που λέγαμε ότι έχω ψώνιο. Με το σεξ? Όχι καθόλου γενικά. Δηλαδή διαβάζω πάρα πολλές που μου αρέσει πολύ ιστορία. Διαβάζω πριν ή μετά το σεξ? Ελληνική ιστορία και πριν και μετά. Διαβάζεις πριν και μετά το σεξ? Βέβαια. Και παράλληλα μπορώ να σου πει. Και την ώρα του σεξ. Τελείωσες αγάπη μου? Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Το έχω υπόψη μου όμως και το γνωστό ανέκδοτο. Πες το Τριφίλη, εδώ μπορείς να μιλήσεις. Δεν χρειάζεται να πεις ονόματα. Δεν χρειάζεται να πεις ονόματα, πρέπει να πεις το αστείο. Κάτσε να δούμε τώρα τη ώρα που το κάνουμε. Τι μας έκανε τότε μεταξάς? Ότι θα σου κάνω τώρα.